Πρόσφατα είχαμε την ευκαιρία να δούμε και να δοκιμάσουμε ένα νέο RIP, το Totem 69, με τοποθέτηση της νέας Evirud G2300 ύπων. Πρόκειται για ένα σπορ σκάφος υψηλών επιδόσεων, με προσεγμένη κατασκευή και εξαιρετική πλεύση ακόμα και με δύσκολες καιρικές συνθήκες. Το σκάφος κατασκευάζεται στο ναυπηγείο D-Tech Marine με τις καλύτερες προδιαγραφές υλικών, αλλά και με έμφαση σε κάθε λεπτομέρεια. Η γάστρα του διαθέτει 2 αεριζόμενα steps, τα οποία προσφέρουν υψηλές επιδόσεις και χαμηλή κατανάλωση. Είναι το πρώτο σκάφος που γίνεται τοποθέτηση του νέου κινητήρα της Evirud, όπου και διέθετε τα χρώματα του Totem 69. Ο νέος G2, τεχνολογία E-Tech, ενσωματώνει τα πλεονεκτήματα ενός δίχρονου κινητήρα με αρκετές καινοτομίες, όπως έχουμε αναλυτικά αναφέρει στη σχετική παρουσίαση στο Boat & Fishing. Η εταιρεία Πέτρος Πετρόπουλος ΑΕΒ σας παρουσιάζει τη νέα γενιά κινητήρων Evirud E-Tech Generation 2. Οι κινητήρες αυτοί ξεκινούν από τους 200 ύπους και τελειώνουν στους 300. Είναι κινητήρες οι οποίοι είναι σχεδιασμένοι από την αρχή και προσφέρουν οικονομία και επιδόσεις. Οι κινητήρες Evirud G2 είναι δίχρονοι αμέσου ψεκασμού με αντλιομπέκ σε κάθε κύλινδρο. Είναι νέα σχεδίαση εν συγκρίση με την παλαιότερη γενιά E-Tech. Είναι εξακύλινδροι σε διάταξη V στις 74 μοίρες τώρα πια. Το πόδι του κινητήρα έχει σχεδιαστεί ξανά από την αρχή, είναι πολύ ισχυρότερο από το προηγούμενο, με αποτέλεσμα να προσφέρει πολύ καλύτερη αξιοπιστία, επιδόσεις και δύναμη.